χριστιανοί, συμπανηγυριστές αυτής της ιερής πανηγυρής του τόπου μας. Χωρίς καμία διάθεση να σας κουράσω, θα ήθελα μόνο με δύο λόγια να υπογραμματίσω όσα σπουδαία τελούνται σήμερα στο λαό. Διότι σε μια πανήγυρη δεν αρκεί μόνο η τροφή η λειτουργική, αλλά θέσπισαν οι πατέρες να υπάρχει και τροφή από το κήρυγμα, από την ομιλία, από τις παροτρύνσεις ενός ανθρώπου που τον έχει θέσει η Εκκλησία σε αυτόν τον σκοπό, ώστε να μπορέσει κανείς, ερχόμενος στην πανηγύρη, να καταλάβει περισσότερα. Αφενός, κομίσαμε εδώ πέρα στον τόπο αυτό τον ευλογημένο και τον τόσο όμορφο την θαυματουργή εικόνα της Παναγίας μας, που φυλάσσεται εκεί στις όχθες του Αγιάκωνα, στο ταπεινότερο και ίσως πιο ασήμαντο σήμερα μοναστήρι της Συμμαχίας, αυτό της Θεοτόκου Καλύπετρας, το οποίο μοναστήρι όμως πέρασε μεγάλες δόξες και άφησε λαμπρή ιστορία, μέχρι τη στιγμή που οι πατέρες της Μονής, χρηματοδοτώντας δύο σχολεία ελληνόφωνα μέσα στην Βέρεια, στην πόλη της Βέρειας, προκάλεσαν την αντίδραση, είμαστε στις εποχές του Μακεδονικού Αγώνα, των Ρουμανόβλαχων, οι οποίοι ήθελαν να επικρατήσει το ρουμανικό στοιχείο στην περιοχή της Μακεδονίας, στείλαν ένα απόσπασμα και μπροστά σε αυτή την ιερή εικόνα σφαγιάσαν και τον ηγούμενο και τους πατέρες της Μονής, κόπτοντας με τους βαλτάρες ακόμα και τον γέροντα εκείνον σε 43 κομμάτια ζωντανό. Έτσι το μοναστήρι της Καλύπετρας απέκτησε και ηρωικό αλλά και μαρτυρικό αίμα και αγιάστηκε εκείνος ο τόπος. Έμεινε όμως κλειστό για σχεδόν 100 χρόνια, μέχρι την εποχή που ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης μας, του οποίου η χαρά θα είναι μεγάλη αύριο να συλλειτουργήσει και να συμβρεθεί με εσάς, όρισε την αναξιότητά μας να αναστηλώσουμε το μοναστήρι και έχει πλέον 15 χρόνια ζωής και όσο μπορούμε προσπαθούμε να το στήσουμε και να το ομορφύνουμε. Μεγάλη παράκληση στα προβλήματά μας είναι η θαυματουργή εικόνα της Παναγίας, που πέραν από τα θάματα τα οποία φέρει επάνω και το κάθε ένα από αυτά έχει μια μεγάλη ιστορία, γιατί είναι ο πόνος και ο κόπος ευλαβών χριστιανών, και παρόλο που κάποια από αυτά κλάπηκαν κατά καιρούς από κλειστές, παρόλα αυτά η Παναγία μας θαυματούργησε πάρα πολλές φορές και ακούστηκαν και ψαλμοδίες και έγιναν και θαυματουργές ιάξεις μπροστά σε αυτή την ιερή εικόνα. Για εμάς είναι ό,τι πολυτιμότερο έχουμε εκεί στην κοιλάδα του Αγιάκωνα, μέσα στην ερημιά που προσπαθούμε να κρατήσουμε θερμοπύλες και να σταθούμε άξιοι της αποστολής μας. Βεβαίως, το να έχει μια ιερή εικόνα σε έναν ναό ενοριακό, όπου εσείς δεν ζείτε σε μοναστήρι, ίσως να σας φαίνεται λίγο υπερβολικό. Όμως προσέξτε, σε αυτόν τον ιερό τόπο που τιμάται βεβαίως τον Άγιο Γεώργιο, τιμάται και τη μνήμη ενός επίσης μεγάλου Αγίου. Μπορεί ο κόσμος να ξέρει το όνομα Γεώργιος και να τιμάει λόγω της ιδιαίτερης ευλάβειας που έχουν σε αυτόν τον μεγαλομάρτυρα, να τιμάμε πιο πολύ τον Άγιο Γεώργιο από τον Άγιο Νικάνορα, του οποίου τη μνήμη ήδη αρχίσαμε να εορτάζουμε σήμερα. Όμως, κανείς δεν λέγει, κανείς δεν μπορεί να μας πιστοποιήσει ότι ενώπιον του Θεού ο ένας είναι ανώτερος από τον άλλον. Γιατί και ο Άγιος Νικάνορας, ο δεύτερος προστάτης και πολιούχος αυτού του τόπου, είναι εξίσου πολύ μεγάλος και πολύ σπουδαίος. Είναι ένας από τους ανθρώπους που δεν έχισε το αίμα του, δεν σφαγιάστηκε για το όνομα του Χριστού. Άλλωστε ένα μαρτύριο μπορεί να κρατήσει μόνο λίγα λεπτά. Για λίγη ώρα
να χρειαστεί να βρεθεί στην δυσάρεστη κατάσταση και να πει ναι, πάρτε από το κεφάλι για το όνομα του Χριστού. Ο Άγιος Νικάνορας όμως έζησε πολλές δεκαετίες, περισσότερο από 5, δίνοντας κάθε μέρα μαρτυρικό υδρότα, κόπο και προσπάθεια να εφαρμόσει το θέλημα του Θεού στη ζωή του κάθε δευτερόλεπτο. Και αυτό τον κάνει έναν μεγαλομάρτυρα. Αυτό τον κάνει έναν σπουδαίο άνθρωπο. Γνωρίζετε ίσως τα βιογραφικά του, με 2 λέξεις μονάχα να πω ότι γεννήθηκε στη Θεσσαλονίκη. Πέρασε από την κοιλάδα του Αγιάκωνα, από τα μέρη που ασκούμαστε και εμείς, γιατί ήταν πολύ φίλος του Αγίου Διονυσίου, ενός άλλου μεγάλου ασκητή και κοινοβιάρχη, του οποίου την Ιερά εικόνα έχετε στο τέμπλο και μάλιστα από την παλαιά εποχή που δείχνει ότι οι κάτοικοι εδώ πέρα είχαν ιδιαίτερη ευλάβεια σε αυτούς τους 2 ασκητές. Και μετά κατευθύνθηκε στο όρος Καλύστρατο στην περιοχή των Γρεβενών, το μέρος που σήμερα λέγεται Ζάβρωνα, και εκεί έκτισε ένα εκπληκτικό μοναστήρι. Μάζεψε πατέρες και εφάρμοσε τόσο ασκητική διαγωγή, ώστε έγινε αγιότατος. Το μοναστήρι που έκτισε το αφιέρωσε στη μεταμόρφωση και είναι πραγματικά άνοιχτη δεμένη η μοναχική ζωή με τη γιορτή της μεταμόρφωσεως. Για να λογιστείτε ο καθένας τι ζητάτε από το Θεό, οι ελεύθεροι ζητάτε να παντρευτείτε, οι άγριοι ζητάτε δουλειές, οι μανάδες ζητάτε υγεία για τα παιδιά σας και ο καθένας ζητάει κάτι για να περάσει ωραία και καλά σε αυτήν εδώ τη ζωή. Οι ασκητές, οι άγιοι, οι πνευματικοί άνθρωποι ζήτησαν και αναζήτησαν απλώς να επικοινωνούν με αυτόν που είναι ερωτευμένοι. Και οι ασκητές, οι άγιοι, οι όρθιοι, αυτοί που είναι άξιοι του παραδείσου, είναι ερωτευμένοι με τον αληθινό Θεό. Πόσο σπουδαίο είναι, κλέβουν και χτυπούνται στα γόνατα, παρακαλούν τον Θεό να τους δείξει λίγο από το πρόσωπό του. Και επειδή το πρόσωπο του Θεού δεν γίνεται φανερό στους ανθρώπους, είναι ένα όμως που δεν μπορεί να το προσεγγίσει ο άνθρωπος με κανένα μέσο. Ούτε καν αυτή η Παναγία δεν μπορεί να προσεγγίσει την άκτιστη φύση του Θεού. Γι' αυτό ο Θεός επέτρεψε κάποιες άκτιστες ενέργειες, κάποια λάμψη από το φως του ίδιου του Θεού να γίνεται ορατό σε εμάς τους ανθρώπους. Και οι ασκητές γονατίζαν τις σπηλιές τους. Προτιμούσαν να μην πάνε, προτιμούσαν να μην μιλήσουν με κανέναν. Παρακαλούσαν μόνο να δουν λίγο από αυτές τις φωτιστικές ακτίνες που βγάζει ο Θεός. Αυτό άκτιστο το φως. Παρακαλώντας και γλυκαρώντας, πέρασαν τη ζωή τους και είπαν, Θεέ μου, εμείς δεν θα αμαρτήσουμε σε τίποτα. Δεν θα κάνουμε το παραμικρό ατόπιμα, ούτε καν έναν κακό λογισμό. Αλλά σε παρακαλώ, Θεέ μου, αξίωσέ μας να δούμε λίγο από το φως του. Και όταν το βλέπαν, κλαίγαν με δάκρυα χαράς, ρηγούσαν, αισθανόταν τόσο υπέροχα, τόσο όμορφα, που δεν τους ενδιέφερε αν ήταν παντρεμένοι ή ανήπαντροι. Δεν τους ενδιέφερε αν είχαν κρεβάτι ή χώμα. Δεν τους ενδιέφερε αν έχουν υγεία ή αρρώστια. Δεν τους ενδιέφερε αν τα εφετάσει κούρσαν στα πόδια τους και αν αισθανόταν οποιαδήποτε άλλη κακοπάθεια. Αλλά τους ενδιέφερε να βλέπουν τον Θεό. Δύσκολο να το καταλάβουμε, γιατί ο δικός μας ο λογισμός είναι μακριά από τον λογισμό των Αγίων. Ήδη σας είπα ότι ο καθένας μας πάει στην εκκλησία και ζητάει από τον Θεό τι πράγματα αυτής εδώ στη ζωή. Και αν θα το παντρευτείς, και αν βγάλεις λεφτά, και αν κάνεις οτιδήποτε άλλο, πάει στο χώμα να σε πάρει. Δεν κερδίζεις τίποτα. Αλλά ζητώντας και εκλιπαρώντας λίγο από τις ακτίνες του Θεού, τότε έχεις και την ευλογία τη μεγάλη και στην άλλη ζωή να ζεσταίνεσαι από αυτό το φως
να χαίρεσαι από αυτή την χαρά που θα σου δημιουργεί και να γεμίζεις μια ατελείωτη πληρότητα. Δεν θα ήθελα να σας κουράσω πολύ. Μόνο τελειώνοντας να σας πω ότι αυτό το φως το οποίο διεκδικούσε σε όλη τη ζωή να δει ο Άγιος Νικάνορας και όλοι οι Άγιοι, και όλοι οι όσοι της Εκκλησίας και όσοι είναι σήμερα στο Παράδεισο, μας το έγραψε ένας Άγιος που έζησε στην Κωνσταντινούπολη, ο Άγιος Σιμεών, ο νέος θεολόγος. Και αυτός είπε, προσέξτε χριστιανοί, αυτό το φως είναι πολύ σημαντικό για τη ζωή μας. Αυτό πρέπει πιο πολύ να ζητάτε και όχι υλικά αγαθά. Σήμερα πηγαίνοντας στα σπίτια σας, αν είναι δυνατόν μου γονατίστε μπροστά στην εικόνα και πέστε, Θεέ μου, φώτισέ με. Δείξε μου λίγο όπως έμενα να σε λατρέψω και να μην ενδιαφέρομαι για τίποτα άλλο στη ζωή μου. Και μάλιστα είπε το συγκλονιστικό, ότι αν κάποιος άνθρωπος περάσει από αυτή την γη, ζήσει και πεθάνει χωρίς να δει αυτό το άχρηστο φως, τότε τελείωσε. Ούτε στην άλλη ζωή θα αξιωθεί να δει αυτή την χαρά του μεγάλη, την άκτιστη ενέργεια του Θεού που ζεσταίνει και κάνει την ψυχή να νιώθει ανίποτη φωνή. Αν λοιπόν ζούμε σε αυτόν τον κόσμο, δεν ζούμε απλώς για να ζήσουμε ακριβώς όπως τα ζώα. Τι διαφορά έχει ο άνθρωπος από ένα πόδι όταν τρώει, κοιμάται, ξυπνάει, αναπαράγεται, περπατάει, εργάζεται και δεν υπάρχει κάτι άλλο που να ψάχνει. Και αυτό το κάτι άλλο που να ψάχνει είναι ο Θεός. Η επαφή του με τον Θεό. Ας είμαστε σίγουροι ότι ο Άγιος Νικάνορας αυτή τη στιγμή, συμπανηγυρίζοντας μαζί μας, παρακαλάει το Θεό και λέει αυτές τις ψυχούλες που εδώ μέσα θέλουν, σε παρακαλώ δείξτε και αυτές λίγο από το άκτιστό σου φως. Δώσε και σε αυτές λίγες χάρη από το Παράδεισο και αξίωσε τους όλους μα όλους να βρεθούν εκεί που είναι η μακαριότητα και ο αληθινός Θεός.